Εδώ στη πλατεία Δημαρχείου του Ναυπλίου ξεκίνησε δυναμικά η κοινωνική συσπήρωση για αναζήτηση της αποκατάστασης της δημοκρατίας, έστω και μέσα από οικονομικές διεκδικήσεις. Γιατί δυστυχώς το Σύνταγμα έχει ιδιαίτερα ταλαιπωρηθεί και χρειάζεται από όλους μας την κινητοποίηση για την αποκατάσταση. Ίσως κάπου πάλι τα μηνύματα της Γαλλικής Επανάστασης έρχονται στο προσκήνιο, γιατί πρέπει να υλοποιηθούν. Σε τούτη τη φάση θεωρώ πως απαραίτητο είναι να ζητήσουμε την απογραφή των δανείων από το 1974 και μετά, μέσα από το οποίο θα φανεί, θα αποδειχθεί κιόλας ποιοι πώς λειτουργήσαν και τι συνέβη. Έτσι λοιπόν θέλουμε να δούμε ποιοι τα πήραν, πότε τα πήραν, με ποιο επιτόκιο τα πήραν, για πόσο χρόνο και ποιοι υπέγραψαν, αλλά και πού διατέθηκαν αυτά τα ποσά. Φαίνεται πως έχει κεφαλαιοποιηθεί ο τζόγος και καλείται η χώρα να πληρώσει τα στοιχήματα κάποιων. Ενώ θα πρέπει, και δεν έχει αντίρρηση όλο το κοινωνικό σύνολο, να πληρώσουμε εκείνα που χρωστάμε, ναι, και βέβαια να τα πληρώσουμε. Αλλά όχι όμως εκείνα τα οποία δημιούργησε η οικονομία της απάτης. Και ας επανέλθουμε, ή μάλλον να δομήσουμε την πραγματική οικονομία, όπως και ο Σαρκοζή το είχε ζητήσει 19 Μαΐου του 2010. Έχουμε ευθύνη λοιπόν ως κοινωνικό σύνολο σε αυτή την κατεύθυνση, ώστε η οικονομία της χώρας να λειτουργήσει έτσι, ώστε να υπάρχει κοινωνική δικαιοσύνη. Είναι αδιανόητο να είναι τέτοιος τεράστιος ο αριθμός των ανέργων. Είναι δυσεξήγητο πώς κάποιοι ικανοποιούνται με το να κλείνουν επιχειρήσεις και να μένουν οι άνθρωποι άνεργοι. Είναι ιδιαίτερα για πλήρη αγανάκτηση τούτη εδώ η κοινωνική εξαθλίωση ενός λαού περήφανου, ενός λαού που έχει τόσες μεγάλες επιτυχίες στο στίβο των μαχών, ενώ στην ειρήνη έχει χάσει πάρα πολλά από αυτά που είχε κερδίσει σε τέτοιες δύσκολες στιγμές. Θεωρώ πως μπορεί αυτή η κινητοποίηση να λειτουργήσει μέσα από τη μεγάλη προσέλευση, μέσα από τη μεγάλη συμμετοχή, μέσα από την πλήρη συνειδητοποίηση των πολιτικά δημιουργούμενων καταστάσεων, ώστε να βρούμε αυτό για το οποίο αγωνιζόμασταν, αυτό για το οποίο πολύ προδοθήκαμε στην πορεία, για όλα εκείνα που περιμέναμε, για αλλαγή, για εξυγχρονισμό, για επανίδρυση, όλες εκείνες οι ιδέες οι οποίες ή ως λέξεις ενδιαφέρουσες και πιασιάρικες, αλλά όμως που δυστυχώς συνέβησαν τελείως τα αντίθετα και ήδη βλέπουμε τώρα πού οδηγούμαστε. Και είναι κρίμα. Επομένως, η κοινωνική συσπήρωση και η κοινωνική δυναμική είναι εκείνα τα στοιχεία που θα μπορέσουν να δώσουν λύση σε τούτο το αδιέξοδο στο οποίο μας έχουν φέρει.